Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στον εκατομμυριούχο! Εδώ είμαστε για ακόμη μία ημέρα. Πάμε να δούμε τι θα γίνει μπροστά σε ένα από τα ωραιότερα κοινά της ελληνικής τηλεόρασης. Δεν θα σταματήσω να το λέω αυτό, γιατί πραγματικά το νιώθω, το βιώνω και το ζείτε κι εσείς. Είναι εδώ, είναι κοντά μας, συνεισφέρουν, βοηθούν για την καλύτερη διεξαγωγή αυτού του παιχνιδιού. Η πρώτη λοιπόν διαγωνιζόμενη που είναι έτοιμη να μπει για να ξεκινήσουμε το σημερινό επεισόδιο, σπούδασε διεθνείς και ευρωπαϊκές σπουδές και έκανε ένα μεταπτυχιακό στην επικοινωνία και τις δημόσιες σχέσεις. Ήταν για χρόνια συντάκτρια σε έντυπα Free Press και αρχισυντάκτρια σε γυναικεία περιοδικά. Τα τελευταία 6 χρόνια εργάζεται σε γνωστό ιστότοπο στην ομάδα περιεχομένου που αφορά τα παιδικά προϊόντα. Της αρέσει το kickboxing, η ζαχαροπλαστική και η φωτογραφία. Απόψε ήρθε αποφασισμένη να πάρει 100.000! Για 2 ανακαινήσεις που θέλει να κάνει. Του σπιτιού της, αλλά και του εαυτού της. Πάρα πολύ ωραίο. Μακάρι, μακάρι, κυρίες και κύριοι, κυρία Βασιλική Γεωργά! Χαίρετε, παρακαλώ. Μιλάμε στον ελληνικό. Γεια σου, Βασιλική. Γεια σου, Γρηγόρη. Τι ωραίο μαλλί είναι αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, μην το λες έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραίο μαλλί. Το ξέρω, το ακούω συχνά. Είναι το φυσικό. Το χτυπάω στα βράχια. Το χτυπάς στα βράχια. Πολύ δυνατό. Μ' αρέσει αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Θα πεις κάτι για το δικό μου μαλλί? Το δικό σου μαλλί είναι πάντα ωραίο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ το χτυπάω στον τοίχο. Μαζί με το εσωτερικό. Για να ισιώσει, για να ισιώσει. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Τι κάνεις? Λοιπόν, γιατί νιώθω ότι είσαι πολύ αγχωμένη? Καλά νιώθεις. Είσαι πολύ, Είμαι, ναι. 100.000 θέλεις να πάρεις. Κοίταξε, Γρηγόρη, με ρωτήσαν πόσα λεφτά θέλεις. Καλά αφού λες. φτάνετε μέχρι τις 100.000, τις 100.000 Βασιλική, θέλω. μία είναι η ερώτηση. Καταρχάς, το σκεφτόμουν τώρα που είπα τις 100.000. Αν μπορούν να με βοηθήσουν οι συνεργάτες μου, υπήρξε νικήτρια ποτέ σε εκατομμυριούχο παγκοσμίως? Ή είναι μόνο άντρες? Η ερώτησή μου είναι πολύ σημαντική. Άμα την απαντήσω, παίρνω τα 100.000. Όχι, αλλά είναι πραγματικά πολύ σημαντική για να σκεφτώ κάτι. Βέβαια, για τα ποσοστά που έρχονται στον εκατομμύριο παγκοσμίως είναι 80% άντρες, 20% γυναίκες. Επίσης, πολύ συζητήσιμο. Για ποιο λόγο συμβαίνει σε όλο τον πλανήτη αυτό? Γιατί ίσως ντρέπονται λίγο οι γυναίκες. Αυτό ακριβώς. Υπάρχει ένας δισταγμός στις γυναίκες, ναι, και το έχουμε ξαναπεί και το έχω ζητήσει να σπάσει αυτό το ταμπού και να έρθουν οι γυναίκες. Γρηγόρη, δεν είναι εύκολο να βγεις σε μια εκπομπή που τη βλέπει όλη η Ελλάδα. Ναι, δηλαδή και τι θα γίνει? Δηλαδή σε μια εκπομπή που τι θα κάνουμε? Δεν θα χορέψουμε, θα απαντήσουμε. Το όλη η Ελλάδα δεν το σχολίασες. Μα το θεωρώ δεδομένο. Μα τι να πω? Να πω ψέματα? Να πω ότι δεν συμβαίνει? Ωραία. Θα περιμένω. Αν λοιπόν, πάλι ξαναλέω γιατί σας αναφέρω το Instagram πολλές φορές, στείλτε μου εκεί αν μάθετε ή αν έχετε ακούσει ποτέ ότι η γυναίκα κέρδισε κάπου τον εκατομμυρίουχο. Μάλιστα. Έχω αμέσως την απάντηση. Τι είναι? Ο πρώτος παίκτης που κέρδισε τον εκατομμυρίουχο στην Αγγλία ήταν γυναίκα. Ορίστε. Ωραία. Μπράβο! Και η πρώτη παίκτρια στην Ελλάδα θα είναι γυναίκα. 2.000 ακριβώς. Τζούντιθ λέει λεγόταν. Μπράβο, μπράβο. Άτε. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Γιατί εύχομαι, Βασιλική, να πάρεις εσύ τις 100.000! Για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Και βέβαια να σε βοηθήσουμε, θα έχεις και 4 βοήθειες. 50-50, βοήθεια κοινού, βοήθεια τηλεφώνου και αλλαγή ερώτησης. Ο Αλέξανδρος που είστε μαζί, ποιος είναι? Είναι ένας περαστικός που βρήκα εδώ στο στούντιο. Τέλεια, πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει το χιούμορ σου, θα πάμε έτσι, Είναι φίλος μου. Φίλος, καλός. Καλός, ναι. Θα ήθελα να πω, ας πούμε, του έχεις εμπιστοσύνη ακόμη. Πες ότι πάμε για τις 100.000, έχεις κρατήσει το τηλέφωνο, σου λέει λάθος απάντηση και εσύ απαντάς αυτό που είπε ο Αλέξανδρος. Και χάνεις 100.000. Ναι. Θα το συγχωρέσεις? Όχι. Κατάλαβα. Μην χρειάζεται να πεις τίποτα άλλο, μόνο να πεις αν είσαι έτοιμη. Πανέτοιμη. Έτοιμη! Έτοιμος και εγώ, πάμε να παίξουμε! Πρώτη ερώτηση για τα 100 ευρώ, καλή σου τύχη. Ευχαριστώ πολύ, Γρηγόρη. Πώς αποκαλείται το προϊόν το οποίο ως προς την τιμή πώλησης θεωρείται αλμυρό? Φθηνό, προσιτό, ακριβό, τζάμπα? Είναι το γάμα το ακριβό. Δεν χρειάζεται να το σκεφτώ, είναι... Να το κλειδώσω? Ναι. Παρακαλώ, γάμα ακριβό. Και η σωστή απάντηση είναι...
Πολύ ωραία. Δεύτερη ερώτηση για 200 ευρώ. Για ποια γυναίκα πέφτει κι άλλο χαμηλά ο Κωστής Μαραβέγιας? Για την Τώρα, Λόρα, Τόνια ή Λόλα? Θα μπορούσε να πέφτει για την Τόνια. Γιατί είναι η κοπέλα. Η γυναίκα του. Η γυναίκα του είναι, έχουν παντρευτεί, δεν τα ξέρω αυτά. Δεν πειράζει, όχι στο λόγο. Δεν είσαι υποχρεωμένη να το ξέρεις. Και πολύ όμορφη να πούμε, έτσι. Βεβαίως. Η κυρία Τόνια Σωτηροπούλου. Βέβαια. Και υπέροχη ηθοποιός. Αλλά ο Μαραβέγιας λέει πιο χαμηλά Λόλα. Πιο χαμηλά, Λόλα, Λόλα, πιο ναι. χαμηλά. Άρα Λόλα. Η Λόλα γενικά παίζει σε τραγουδάκια ελληνικά. Πολύ ωραία. Να το κλειδώσουμε το Λόλα. Παρακαλώ, Λόλα. Και η σωστή απάντηση είναι. Ωραία. Στίχη μουσική Κωστής Μαραβέγιας στο τραγούδι πιο χαμηλά. Πιο χαμηλά το και Λόλα βέβαια που έτσι ακριβώς μπορείτε να το βρείτε. Τρίτη ερώτηση για 300 ευρώ. Πώς αποκαλείται ένας μεγάλος αριθμός προσώπων συγκεντρωμένος σε ένα σημείο? Πληθωρισμός, πλημμύρα, πλεονασμός, πλήθος. Είναι το πλήθος, το Δέλτα. Τελική απάντηση. Τελικότατα. Παρακαλώ, Δέλτα κλειδώνουμε. Και η σωστή απάντηση είναι. Αυτή. Θα μπορούσε να είναι κοσμοπλημμύρα. Σωστά. Πολύ ανέμακτα μέχρι τώρα τη βγάζουμε και πολύ γρήγορα. Μην το ματιάσεις, πάρε τις ανάσες σου. Τις παίρνω. Τέταρτη ερώτηση για 400 ευρώ. Ο Μάρκο Πόλο ποιο μέρος του κόσμου εξερεύνησε τον 13ο αιώνα? Νότια Αμερική, Αφρική, Ασία, Βόρεια Αμερική. Λοιπόν, είμαι μεταξύ του Α και του Δ. Αν δεν κάνω λάθος, η Αμερική... Όχι, συγγνώμη, μισό λεπτό. Περίμενε. Κάτσε, γιατί έχω άλλο στο μυαλό μου. Δεν πειράζει. Μάρκο Πόλο. Προς το Γάμα τίνω. Χωρίς να είμαι σίγουρη βέβαια. Νομίζω ότι θα κλειδώσω την Ασία. Την Ασία. Τελική απάντηση. Ναι. Παρακαλώ να κλειδώσουμε Γάμα. Και η σωστή απάντηση είναι. Μπράβο! Λοιπόν, ο μεγαλύτερος εξερευνητής του κόσμου πριν από τον Χριστόφορο Κολόμβο ήταν ο Μάρκο Πόλο, ο άνθρωπος που έκανε γνωστή στους Ευρωπαίους στην Ασία, κέρδισε την εύνοια του Κινέζου αυτοκράτορα Χαν και γνώρισε πρώτος τους πολιτισμούς της Ανατολής. Έκανε 4 χρόνια για να πάει και 2,5 χρόνια για να επιστρέψει. Να σου πω ότι με εντυπωσίασα λίγο, γιατί συνήθως δεν ρισκάρω έτσι τόσο εύκολα. Είναι Μάρκο Πόλο, δρόμοι του μεταξιού. Ναι, απλά ξέρεις, τώρα λίγο κόλλησα. Στην αρχή μου ήρθε ο Κολόμβος και μετά. Ναι, κατάλαβα. Εντάξει, το σώσαμε πολύ νωρίς. Φτάσαμε στο πρώτο μαξιλαράκι στα 500 ευρώ, παρακαλώ. Σε ποια οδό βρίσκεται το κτίριο Τσίλερ που στεγάζει την κεντρική σκηνή του Εθνικού Θεάτρου? Πατησίων, Αθηνάς, 3η Σεπτεμβρίου ή Αγίου Κωνσταντίνου? Εθνικό Θέατρο. Ξέρεις καθόλου από εκεί, κέντρο Αθήνας? Ξέρω, ναι, απλά με τις οδούς γενικά δεν είμαι Μάλιστα. πολύ δυνατή. Το κτίριο Τσίλερ, την κεντρική σκηνή του Εθνικού Θεάτρου. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να χρησιμοποιήσω την πρώτη βοήθεια. Είσαι ανάμεσα κάπου σε δύο, κάτι σου λέει κάτι? Ο Αλέξανδρος μπορεί να το ξέρει? Θα μπορούσε. Δώσε μου λίγο να... Είμαι ανάμεσα, νομίζω, 3η Σεπτεμβρίου και Πατησίων. Να σου πω κάτι, θα πάρουμε τον Αλέξανδρο.
Να πάρουμε. Νομίζω είναι μια καλή βοήθεια το τηλέφωνο σε αυτό το σημείο. Παρακαλώ να τηλεφωνήσουμε στον Αλέξανδρο. Αλέξανδρο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γρηγόρη. Να χαίρεσαι τη Βασιλική, να σε χαίρεται και αυτή. Ευχαριστώ. Αλέξανδρε, είναι μια ερώτηση που έχει να κάνει με το πού βρίσκεται ένα κτίριο, ένα θέατρο θα πω, ουσιαστικά στο κέντρο της Αθήνας. Πώς θα πας από οδούς και έτσι κέντρο Αθήνας? Νομίζω καλά. Πολύ ωραία. Έχετε 45 δευτερόλεπτα, παίζουμε για το πρώτο μαξιλαράκι και ο χρόνος σας ξεκινάει από τώρα. Σε ποια οδό βρίσκεται το κτίριο Τσίλερ που στεγάζει την κεντρική σκηνή του Εθνικού Θεάτρου? Πατησίων, Αθηνάς, 3η Σεπτεμβρίου, Αγίου Κωνσταντίνου. Το κτίριο Τσίλερ, κεντρική σκηνή Εθνικού Θεάτρου. Πατησίων, Αθηνάς, 3η Σεπτεμβρίου, Αγίου Κωνσταντίνου. Νομίζω είναι η Αγίου Κωνσταντίνου. Δεν μπορώ όμως. Όχι, δεν είμαι σίγουρος. Δεν είσαι σίγουρος. Οκ. Sorry. Δεν πειράζει, ευχαριστώ. Γεια. Αγίου Κωνσταντίνου, λέει Αλέξανδρος. Ρίσκο, Δέλτα, Αγίου Κωνσταντίνου. Να το κλειδώσω? Κλείδωσε το. Δέλτα, κλειδώστε το. Παρακαλώ. Ρίσκο, Δέλτα, Αγίου Κωνσταντίνου. Να το κλειδώσω? Κλείδωσε το. Δέλτα, κλειδώστε το. Παρακαλώ. Πάμε να φύγουμε. 500 ευρώ παρακαλώ για τη Βασιλική, το πρώτο μαξιλαράκι. Είναι τόσο αγχωμένη που πραγματικά βιώνει κάθε ερώτηση σαν να ήταν η ερώτηση των 100.000. Λοιπόν, στην οδό Αγίου Κωνσταντίνου 22 βρίσκεται η κεντρική σκηνή. Το κτίριο χτίστηκε το 1901, παρακαλώ. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Να ρωτήσεις. Ανακαίνιση σπιτιού μπορώ να καταλάβω αν είναι περίπου 100 τετραγωνικά, να θέλει κανένα 30-40 χιλιάρικα. Ναι. Έχει φτάσει σε αυτό το σημείο. Τρέλα δηλαδή, για να ανακοινήσει ένα σπίτι. Αλλά ανακαίνιση αυτού, πόσο θα κοστίσει, γιατί θέλεις να ανακαινήσεις τον εαυτό σου? Δεν ξέρω, Γρηγόρη, εξαρτάται πότε θα την κάνω. Αν την κάνω τώρα, μερικά μερεμέτια. Έτσι, μερεμέτια λίγο αυτό. Δηλαδή, αν την κάνεις, ας πούμε, γιατί σε καινότητα πρέπει να είσαι περίπου 28-27 χρονών. Θες γυαλιά. Εγώ βλέπω πάρα πολύ καλά. Τώρα, άκουσε με σοβαρά. Αν εσύ είσαι παραπάνω, κράτα το για σένα. Ναι. Δεν μας ενδιαφέρει. Εντάξει, θα το κρατήσω για Αλλά μένα. τώρα, μια 27χρονη, 28χρονη, τι μερεμέτια να κάνει? Ξέρεις τώρα, τίποτα. Light Εντάξει. πράγματα. Άρα, με τα 500 ευρώ έχεις βολευτεί. Μια χαρά. Τέλεια. Πάμε, φύγουμε. Το κλείστε. Το πρώτο μέρος, παρακαλώ. Έκτη ερώτηση για 1.000 ευρώ, παρακαλώ, πάμε να τη δούμε. Ποιος ταινίστας κατέχει τα περισσότερα Grand Slam στην ιστορία? Ρότζερ Φέντερερ, Ναδάλ, Μπιόρν Μποργκ, Τζόκοβιτς. Δεν είναι από τα αγαπημένα μου αθλήματα, να σου πω την αλήθεια. Είμαι πιο πολύ των πολεμικών τεχνών. Τους ξέρω όλους. Τώρα εδώ τι κάνουμε? Τώρα εδώ λέω να παραγγείλουμε κάτι να φάμε και να το σκεφτούμε. Αυτό θα το μετανιώσεις γιατί θα φας πολύ αργά, εγώ θα φάω πολύ γρήγορα. Τρως γρήγορα? Αν τρώω γρήγορα, Ναι. δεν φαντάζεσαι. Οπότε πάλι θα ξαναφάμε και θα ξαναπρέπει να απαντήσουμε. Όταν καθόμαστε στο οικογενειακό τραπέζι, όλοι προσπαθούν να σε προλάβουν. λαχανιάζουν για να προλάβουν εμένα. Λοιπόν, δεν την ξέρω την... Πού είσαι πιο κοντά, έτσι? Ποιος είναι ο πιο διάσημος αυτή τη στιγμή, ποιος είναι ο πιο πετυχημένος από αυτούς? Κοίταξε, είμαι ανάμεσα στο Β και στο Δ, να σου πω την αλήθεια. Αλλά επειδή μου είναι πολύ 50-50 στο μυαλό μου η συγκεκριμένη,
Τι βοήθεια θες δηλαδή να δεν μάλιστα. τίνω πιο πολύ προς τον Ναδάλ ή προς τον Τζόκοβιτς. Θα έλεγα να πάρουμε τη βοήθεια του κοινού. Παρακαλώ, ζητάμε τη βοήθεια του κοινού. Όσοι είσαστε εδώ στην παρέα μας, ψηφίστε παρακαλώ και είσαστε σίγουροι στην ερώτηση ποιος ταινίστας κατέχει τα περισσότερα Grand Slam στην ιστορία. Α. Φέντερερ. Β. Ναδάλ. Γ. Björn Borg. Δ. Τζόκοβιτς. Παρακαλώ, ψηφίστε τώρα. Εννιά στους 10 σχεδόν Τζόκοβιτς. Θα εμπιστευτώ το κοινό. Παρακαλώ, κλειδώνουμε Νόβακ Τζόκοβιτς. Και η σωστή απάντηση είναι... Μπράβο! Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για ενδεχόμενη ερώτηση στο μέλλον υπάρχουν 4 τουρνουά Grand Slam, το Αυστραλέζικο Open, δηλαδή το Γαλλικό Open, γνωστό και ως Roland Garros, το Wimbledon και το Αμερικάνικο Open. Τζόκοβιτς 24, Ναδάλ 22, που αν δεν κάνω λάθος μας αποχαιρέτησε σε ό,τι αφορά την καριέρα του, έτσι, οπότε ο αριθμός αυτός κλείνει. Έχει σταματήσει και ο Φέντερ εδώ και πολλά χρόνια. Άρα ο μοναδικός που ίσως θα μπορούσε να ανεβάσει ο Τζόκοβιτς, δεν ξέρω αν έχει κουράγιο βέβαια, έχει μεγαλώσει αρκετά, αλλά κάνει καταπληκτικά πράγματα ακόμη. Αλλά ο αριθμός για Ναδάλ και Φέντερερ έχει κλείσει εκεί, 22 και 20. 11 ο Björn Borg, μια άλλη τεράστια μορφή του τένις πριν πολλά χρόνια. Πιο παλιό, ναι. Τον ξέρω επειδή τον έχω ακούσει, όχι επειδή. Ναι, καταλαβαίνω. Ήταν πολύ ωραία περίπτωση. Λίγο νευρικός, αλλά υπέροχος. 7η ερώτηση για 2.000 ευρώ. Ποια φυσική διαδικασία περιγράφει τη μετατροπή ενός υγρού σε αέριο? Τήξη, εξάτμιση, συμπίκνωση, πήξη. Κοίταξε, στο σχολείο φυσική χημεία ήμουνα σκράπας. Ήμουνα πιο καλή στα φιλολογικά. Κάποια βασικά πράγματα βέβαια τα θυμάμαι. Και θεωρώ μετατροπή ενός υγρού σε αέριο ότι είναι η εξάτμιση το Β. Να το κλειδώσω. Και δεν το κλειδώνεις. Παρακαλώ, Β εξάτμιση. Απάντησε σωστά η Βασιλική. Πολύ καλά. Παρόλο που δεν ήμουν καλή φυσική χημεία. 8η ερώτηση για 3.000. Ποιος βασιλιάς της Γαλλίας ήταν γνωστός και ως ο βασιλιάς Ήλιος? Καρλομάγνος ο πρώτος. Λουδοβίκος ο 14ος. Κάρολος ο πρώτος ο Μέγας. Λουδοβίκος ο 16ος. Βασιλιάς Ήλιος. Είμαι μεταξύ του Α, του Β, του Γ και του Δ. Πολύ καλά. Άρα πάμε, είμαστε σε καλό Δεν δρόμο. το ξέρω δηλαδή. Της Γαλλίας. Και 2 Λουδοβίκοι. Γρηγόρη, δεν έχω ιδέα. Θα αλλάξουμε ερώτηση. Αυτό θα έλεγα ότι θα πάρω την αλλαγή ερώτησης. Να τη ζητήσω. Ναι. Παρακαλώ να ξεκινήσει τη διαδικασία αλλαγής ερώτησης. Πολύ ωραία.
Τώρα, να το απαντήσουμε. Εγώ θυμάμαι 100% δηλαδή από αυτά που. Είναι κάποιος Λουδοβίκος τώρα από τους δύο. Θυμάμαι λεγόταν Βασίλειος Ήλιος. Δεν μπορεί να κάνω λάθος. Μερικά τα. Τώρα, αν δεν ξέρω αν είναι ο 14ος ή 16ος. Εσύ σου λέει τίποτα το Λουδοβίκος, ο Βασίλειος Ήλιος. Ήταν και λίγο αυτός. Αν μου έλεγε κάτι θα την είχα κρατήσει. Ναι. Νομίζω ο 14ος πρέπει να είναι. Για μένα αυτό θα βάζα εγώ το Β. Εσύ θα βάλεις. Ό,τι βάλεις εσύ. Β. Παρακαλώ, κλειδώστε Β. Και η σωστή απάντηση είναι. Αυτή. Δεν πειράζει. Να πούμε ότι ήταν κρατεός μονάρχης. Δεν ήταν μια μορφή που την έχουμε ξαναβρει εδώ στον εκατομμυριούχο. Ήταν κρατεός μονάρχης του 17ου αιώνα και έγινε βασιλιάς πριν καν κλείσει τα 5 του χρόνια. Όταν πέθανε ο πατέρας του, ο Λουδοβίκος ο 13ος, κυβέρνησε 72 χρόνια μέχρι που πέθανε την 1η Σεπτεμβρίου του 1715 σε ηλικία 77 χρονών. Επί των ημερών του Λουδοβίκου του 14ου, η Γαλλία έγινε υπερδύναμη και ο ίδιος θεωρείται ο θεμελιωτής της σύγχρονης δομής των κρατών στην Ευρώπη. Ο Λουδοβίκος ο 16ος ήταν βασιλιάς της Γαλλίας κατά τη Γαλλική Επανάσταση. Παρακαλώ, αλλαγή ερώτησης. Σε ποιο έργο του Κάφκα ο ήρωας ξυπνάει ένα πρωί και έχει μετατραπεί σε ένα μεγάλο έντομο? Στη Μεταμόρφωση. Δίκη. Πύργος. Απικία των τιμωρημένων. Η λογική μου με πάει στο Α Μεταμόρφωση. Και μου έρχεται και συνειρμικά ο τίτλος Μεταμόρφωση του Κάφκα. Και θα ρισκάρω και θα πω το Α, Γρηγόρη. Να το κλειδώσω. Κλείδωσε το. Παρακαλώ. Α. Και η σωστή απάντηση. Μπράβο! Η Μεταμόρφωση είναι ένα κλασικό μυθιστόρημα που παρουσιάζει τη ζωή του Γκρέγκορ και της οικογένειάς του μετά τη μεταμόρφωση του Γκρέγκορ σε έντομο. Ανάλογα με τη μετάφραση, εμφανίζεται ως έντομο, σκαθάρι, κατσαρίδα. Ο ίδιος ο Κάφκα απαγόρευσε να το ζωγραφίσουν, το άφησε ασαφές. Πολύ κοντά στη 10η ερώτηση. Βέβαια, εδώ είναι αυτό που λέμε το δύσκολο σημείο. Για 4.000 ευρώ όμως είναι η επόμενη ερώτηση. Έχουμε κρατήσει τη βοήθεια 50-50. Κάτι είναι και αυτό. Παρακαλώ. Η ερώτηση των 4.000 ευρώ. Με ποια χώρα συνορεύει το Μεξικό εκτός από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και τον Μπελίζ? Νικαράγουα, Ονδούρα, Γουατεμάλα, Ελ Σαλβαδόρ. Γεωγραφία επίσης δεν ήμουν καλή στο σχολείο. Μεξικό εκτός από τη ΣΥΠΑ και τον Μπελίζ. Και δεν μου λέει και κάτι, δηλαδή ξέρεις, να πω ότι τίνω προς κάποια ή προς κάποιες από αυτές που τις απαντήσεις. Μεξικό. Θα να πάρουμε το 50-50 να μείνουν δύο, μήπως? Ναι, να πάρουμε το 50-50. Τελευταία μας βοήθεια να τη χρησιμοποιήσουμε και αυτή η βασιλική, ίσως παίξει καλύτερα, μην έχοντας καμιά βοήθεια, έχει συμβεί πάρα πολλές φορές. Παρακαλώ. Και θα παρακαλέσω να φύγουν από την οθόνη μας οι δύο από τις τρεις λάθος απαντήσεις. Παρακαλώ τώρα. Κάτι θα έχεις σε ταινίες, ναι, κάτι. Λίγο το Ελ Σαλβαδόρ μου λέει κάτι, να σου πω την αλήθεια. Μπελίζ, Γουατεμάλα. Και η Γουατεμάλα μου λέει κάτι, να σου πω την αλήθεια. Γουατεμάλα. Ξέρεις,
Εντελώς 50-50. Τώρα θα μου πεις εσύ ότι θέλει ρίσκο. Ναι, θέλει ρίσκο. Βασιλική, ό,τι νομίζεις. Αν απαντήσεις σωστά, πάμε στις 4.000. Ναι. Αν απαντήσεις λάθος, πάμε στα 500 ευρώ. Μπορείς και να σταματήσεις. Έχεις 50% τύχη και 50% ατυχία. Ναι. Ψήνομαι να πω το Ελ Σαλβαδόρ, να σου πω την αλήθεια. Τι θα κάνουμε? Σάββος, ξέρω. Πάρε μια απόφαση. Θα ρισκάρεις ή θα σταματήσεις? Η αλήθεια είναι ότι είχα πει ότι αν δεν ήξερα την απάντηση, θα ρίσκαρα μέχρι τα 2.000. Αλλά κάτι με τρώει τώρα, κατάλαβες τι παθαίνω. Σε τρώει για προς τα πού? Για Γουατεμάλα. Για Γουατεμάλα. Ή όλα ή τίποτα. Το ξέρω. Το Μεξικό είπα και Αν θες να Μπελί. παίξεις, ζήστο. Μπελίζ. Σε κοιτάω, μπας και διαβάσω τίποτα, αλλά poker face, εσύ δεν. Ξέρεις τι, έχω από εδώ Γουατεμάλα, από εδώ Ελ Σαλβαδόρ και συγκρούονται. Πιο πολύ προς τα που πηγαίνεις? Πριν σου είπα Γουατεμάλα, τώρα πάω Ελ Σαλβαδόρ. Μάλιστα. Πηγαίνω, έρχομαι εγώ μεταξύ Γουατεμάλας και Σαλβαδόρ. Μάλιστα. Ελ Σαλβαδόρ. Προσπαθώ, ξέρεις, να κάνω κάποια σύνδεση στο μυαλό μου, Μεξικό, να μου έρθει κάτι που έχω ακούσει είτε με το Γουατεμάλα είτε με το Ελ Σαλβαδόρ. Και 3.000. Γρηγόρη, νομίζω θα σταματήσω. Η Βασιλική λέει ότι θα σταματήσει, μου το λέει για πρώτη φορά. Αν μου το ξαναπεί, θα σφυρίξω τη λήξη του αγώνα. Βασιλική, είναι η τελική σου απάντηση ή θες να ρισκάρεις? Τελική σου απόφαση, να Ναι. το πω καλύτερα. Με τρώει τόσο πολύ, αλλά απ' την άλλη φοβάμαι ότι θα την πατήσω. Όποιος φοβάται πάει και κοιμάται. Το ξέρω. Να μην αρχίσουμε τώρα τις παροιμίες, γιατί έχω πολλές να σου πω. Κοίταξε, αν απαντήσεις λάθος θα στεναχωρηθείς άμα θα χάσεις 2.500. Ναι. Κάτω από αυτή τη σκέψη να αποφασίσεις. Γιατί δεν έχεις αποφασίσει Θα κιόλας. στεναχωρηθώ. Εντάξει, δεν τα είχα και Ναι, ρε παιδί, πριν εντάξει, από μια απλά σε ώρα. βλέπω ότι το σκέφτεσαι με τη λογική. Γιατί δεν έχεις και κάτι στάνταρ τώρα. Μου ήσουν σε Ελ Σαλβαδόρ, πήγες Γουατεμάλα, Ναι. μετά μου ξαναγύρισες σε Ελ Πέρα εδώ, Σαλβαδόρ. δεν είναι το... Ναι, δεν είναι το κράτος ότι κολλιάτος. είσαι σίγουρη και για κάτι να το υποστηρίξεις έτσι και να πεις ρε παιδί μου, ό,τι γίνει, γίνει. Γρηγόρη, θα σταματήσω. Η Βασιλική σταματάει, παρακαλώ. Κυρία Βασιλική Γεωργά, παρακαλώ. Η Βασιλική ξεκίνησε με το Ελ Σαλβαδόρ, πήγε στη Γουατεμάλα, εκεί που ήταν έτοιμη να το πει, Γουατεμάλα, το σταμάτησε και ξαναγύρισε στο Ελ Σαλβαδόρ και σταμάτησε. Θα Τι έλεγα το Ελ Σαλβαδόρ. Το Ελ Σαλβαδόρ θα έλεγες. Παρακαλώ να κλειδώσουμε Δέλτα και η σωστή απάντηση είναι... η Γουατεμάλα.
Όταν είπες Γουατεμάλα, λέω τόσο πολύ ήθελα να το κλειδώσεις. Ναι. Τι έφυγες πάλι ξανά? Δεν ξέρω, είχα... Ναι, εντάξει, υπάρχει σύγχυση. Ναι. Το Μεξικό λοιπόν συνορεύει βόρεια με τις ΗΠΑ και νοτιοανατολικά με τη Γουατεμάλα και την Μπελίζ. Έχει έκταση σχεδόν 2 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα και πληθυσμό 126 εκατομμύρια Μεξικανούς, σύμφωνα με την απογραφή του 2020. 3.000 ευρώ. Καλά είναι. Πολύ καλά. Καλό είναι. Απέχουμε 97.000 από το στόχο μας. Δεν πειράζει, Γρηγόρη. Εγώ σου Αλλά είπα το... είναι μια αρχή. Το top. Είναι μια αρχή. Είναι σαν να μου λες ένα τυχερό παιχνίδι που κληρώνει 1 εκατομμύριο ευρώ. Πώς θα θες να κερδίσεις? 1 εκατομμύριο ευρώ. Έχεις πάρα πολύ δίκιο. Αυτή, κυρίες και κύριοι, ήταν η υπέροχη Βασιλική, παρακαλώ! Και φεύγει με 3.000 ευρώ. Χάρηκα πάρα πολύ. Είσαι πάρα πολύ καλή παίκτρια. Πολύ έτσι εκφραστική. Εύχομαι να ξεκινήσεις να κάνεις ό,τι ακριβώς θέλεις. Χάρηκα πολύ. Ο επόμενος μας παίκτης είναι οικονομολόγος με μεταπτυχιακό και διδακτορικό, παρακαλώ. Εργάζεται ως οικονομικός αναλυτής σε πάροχο ενέργειας και σίγουρα θα μας πει πάρα πολλά για αυτά τα πολύχρωμα τιμολόγια που μας έχουν μπερδέψει, μας έχουν τρελάνει τον τελευταίο καιρό. Δηλαδή, πραγματικά έχουμε όλοι χαζέψει, δεν ξέρουμε τι χρώματα. Αρχίζουμε να μην αγαπάμε και τα χρώματα, δηλαδή. Κάτι που μας τρομάζουν από εκεί που τα αγαπούσαμε όλα. Ο κολλητός του τον αποκαλεί κινητή κυκλοπαίδεια. Εκείνος τον έπεισε να έρθει αφού τον έφερε πρωτοτελεσμένου γεγονότος. Για να δούμε λοιπόν αυτός ο παίκτης τι μπορεί να κάνει σήμερα. Θα μας αλλάξει τα φώτα, γιατί σίγουρα πρέπει να μας τα αλλάξει κάποιος τα φώτα και να πάρει 100.000 ευρώ. Λέτε να είναι ο κύριος Γιώργος Τσιμέκης. Χάρηκα πολύ. Μιλάμε στο ελληνικό. Σαφέστατα. Γεια σου Γιώργο, τι κάνεις? Πολύ καλά. Είσαι τόσο καλός από το σπίτι, παίκτης, τα βρίσκεις από όλα. Το σπίτι, από την ασφάλεια του καναπέ. Πάντα όλοι... Αυτή την έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές αυτή την κουβέντα. Εδώ τι θα κάνεις. Αλλά όμως για να λέει ο φίλος ότι κάτι καλό έχει, σημαίνει ότι απλά δεν θέλω να σας ματιάσω. Όποτε λέω τέτοια πράγματα για παίκτες, όλο φεύγουν νωρίς. Εντάξει, το ματάκι το φοράω. Ωραία, άσε, μην πούμε τίποτα. Μην πούμε τίποτα. Τώρα, να σε ρωτήσω για αυτά τα τιμολόγια κάτι. Ό,τι θες. Δηλαδή, ας πούμε, εδώ, ο κόσμος, αυτός ο κόσμος, ο περισσότερος κόσμος. Τι είναι, ο ροζ τιμολόγιο έχει? Θες να βγάλουμε ένα? Έχει ροζ. Και ας πούμε να κάνουμε μία μίξη να βγάλουμε. Έχει τι χρώματα? Κίτρινο, μπλε, πράσινο. Πράσινο. Κάτσε, με μπέρδεψε και εμένα. Κίτρινο, πράσινο, μπλε και το πορτοκαλί. Και το πορτοκαλί, μάλιστα. Και ποιο θεωρείς ότι είναι το καλύτερο, ας πούμε, να έχει ένα νοικοκυριό? Δεν θα πω γιατί θα γίνω μαρτυριάρης. Ναι. Ο καθένας είναι ανάλογα τις ανάγκες του πάντα. Ποιες ανάγκες μας, ξέρουμε τις ανάγκες μας? Σωστό και αυτό. Ρε, τι έχει γίνει με αυτό το ρεύμα, ρε παιδί μου. Φοβερό πράγμα. Πολύς δώρος. Ρεύμα, Πολύς δώρος. Πολύς δώρος, πολύ αυτό. Εντάξει, τώρα μην ανοίξουμε τέτοια κουβέντα. Αλλά... Εδώ πώς πάμε εμείς από φώτα? Καλά, μια Καλά χαρά. είναι. Εντάξει, θα βγει το μεροκάμα. Εμείς τι τιμολόγιο να έχουμε εδώ με τόσα φώτα? Θα πρέπει να βάλουμε χαρτί και μολύβι κάτω να το υπολογίσουμε. Χαρτί και μολύβι, Ναι. Κοίταξε τώρα, εγώ θα το έλεγα διαφορετικά. Με τέτοιο χρώμα το μπλε τιμολόγιο θα παίρνα. Ταιριάζει. Σταθερό. Ναι, σταθερό και μπλε. Έτσι, να ταιριάζει και με το. Να ταιριάζει και με το ύφος του τηλεπαιχνιδιού. Λοιπόν, Γιώργο, ήρθες να πάρεις κάποιο ποσό από εδώ, δηλαδή. Όχι συγκεκριμένα. Θα ήθελα να πάρω κάτι πάνω από το δεύτερο μαξιλαράκι. Δηλαδή να πάμε εκεί στις 10.000, Κάπου εκεί να κάνω ένα ταξιδάκι. Για να δω, γιατί θα ήθελα πάρα πολύ να δω. Έχουμε λίγες μέρες λίγο να βιώσουμε μια τέτοια κατάσταση και θα ήθελα να τη ζήσω μαζί σου. 10.000 λοιπόν, λέει ο Γιώργος, 100.000 εμείς, κυρίες και κύριοι. 4 βοήθειες, 50-50 βοήθεια κοινού, βοήθεια τηλεφώνου και αλλαγή ερώτησης. Ο Γιάννης ποιος είναι που είσαστε παρέα? Φίλος, αδελφός. Ναι. Είναι και ο φίλος ο οποίος έκανε την αίτηση για μένα, ναι. Α, σε πιστεύει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Σε παρακαλώ, δεν πρέπει να τον απογοητεύσουμε, εντάξει. Είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Έτοιμοι! Έτοιμος και εγώ, πάμε να παίξουμε! Πρώτη ερώτηση για τα 100 ευρώ. Καλή σου τύχη, Γιώργο. Ευχαριστώ πολύ. Τι μασουλάει συνήθως ο Bugs Bunny? Τα νύχια του, την πατούσα του,
καρότο ή καλαμάκι? Τα νύχια του τα κόβω λίγο δύσκολο. Ακόμα περισσότερο την πατούσα του. Καλαμάκι, μπορεί να προέκυπτε και καμιά διένεξη εκεί με Αθήνα-Θεσσαλονίκη, τα καλαμάκια τα πιούμε το φραπέ, φάμε το σουβλάκι. Οπότε λέω να κλειδώσω το γάμα, το καρότο. Το γάμα καρότο, παρακαλώ, κλειδώστε το. Και η σωστή απάντηση είναι... Εντάξει. Bugs Bunny αν έτρωγε, αν ήταν Θεσσαλονικιός είναι ο Bugs Bunny. Λες. Βέβαια, λεγότανε Bugs Bunnyδης. Ήταν από την Καλαμαριά. Πόντιος, Bugs Bunnyδης. Μην κοιτάς τώρα που πήγε... Ας πούμε, το λέω σε πάρα πολλούς και δεν το έχω πει και πριν από χρόνια από εδώ. Ας πούμε, η Beyoncé είναι Θεσσαλονικιά. Το ξέρεις αυτό? Όχι. Αν ήταν από την Αθήνα θα λεγόταν Beyoncé. Αυτά είναι λεπτομέρειες που πρέπει να τις παρατηρείτε. Γι' αυτό λέμε, σε αυτά, εντάξει, θα σου πω και για άλλους πολύ γνωστούς που δεν ξέρεις ότι είναι από πάνω. Δεύτερη ερώτηση για 200 ευρώ. Ποιο έπιπλο χρησιμοποιείται για να τοποθετούμε τα ποτήρια και τα πιάτα στην τραπεζαρία? Μπουφές, σεζλόγκ, ζαρντινιέρα, πλαφονιέρα. Είναι ένα έπιπλο που στο πατρικό, αν το πείραζα στη μάνα μου, σίγουρα θα μου έφερνε τη ζαρντινιέρα στο κεφάλι. Σε καταλαβαίνω, όλοι βιώσαμε είναι τέτοιες... κλασικά ο μπουφές. Ο μπουφές. Παρακαλώ να κλειδώσουμε α. Και η σωστή απάντηση είναι... Ωραία. Μπουφές, αποθηκευτικό έπιπλο στην τραπεζαρία. Προέρχεται από τη γαλλική λέξη μπουφέ, ενώ η πλαφονιέρα ξέρεις τι είναι? Το φωτάκι, το... Ναι, είδος φωτιστικού που κουμπώνει στο ταβάνι για ένα ιδανικό για χαμηλοτάβανους χώρους. Πλαφονιέρα. Τρίτη ερώτηση για 300 ευρώ. Τι παρατηρείτε συνήθως όταν η υγρασία είναι κοντά στο έδαφος το πρωί? Καταιγίδα, συννεφιά, κουρνιαχτός, πάχνη. Λοιπόν, καταιγίδα δεν είναι, θα βρέχε. Συννεφιά πολύ ψηλά, αφού μιλάμε για κοντά στο έδαφος. Κουρνιαχτός, θα ήθελα να μείνω στο κρεβάτι το πρωί και να μην σηκωθώ να πάω στη δουλειά. Άρα καταλήγουμε στην πάχνη, το δέλτα. Να κλειδώσουμε πάχνη δηλαδή. Πάχνη. Παρακαλώ, δέλτα. Και η σωστή απάντηση. Μάλιστα. Επειδή πολλοί μπορεί να ρωτηθήκατε τι είναι ο κουρνιαχτός, είναι η σκόνη κουρνιαχτός. Τέταρτη ερώτηση για 400 ευρώ. Ποιο από τα παρακάτω επίθετα είναι αντίθετο του αρχαιοελληνικού επιθέτου αδαής? Έμπειρος, εφήμερος, σταθερός, όριμος. Αδαής. Αδαή λέμε αυτό συνήθως ο οποίος δεν έχει γνώση. Άρα το αντίθετό του θα ήταν κάποιος ο οποίος έχει γνώση. Οπότε δεν θα έλεγα τον όριμο, δεν θα έλεγα το σταθερό. Θα έλεγα έμπειρος. Γιατί η γνώση ταυτίζεται, συμπορεύεται με την εμπειρία. Μάλιστα. Οπότε θα κλειδώσω το α. Α, τελική απάντηση. Τελική. Παρακαλώ, α. Και η σωστή απάντηση είναι... αυτή. Φτάσαμε στο πρώτο μαξιλαράκι. Να, ορίστε, 5 ερωτήσεις. Τάκ, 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 τάκ. Πρώτο μαξιλαράκι για τα 500 ευρώ που δεν θα τα χάσει ένα απαντήσει σωστά ο Γιώργος. Το Βόρειος Έλλας με τον ιδιαίτερο χρωματισμό του προκαλείται από σεληνιακή έλξη, εκπομπή μεθανίου, ηλιακή δραστηριότητα, φαινόμενο θερμοκηπίου. Βόρειος Έλλας. Ηλιακή έλξη, εκπομπή μεθανίου. Ξέρεις ποιο είναι το Βόρειος Έλλας? Ναι, και θα ήθελα κιόλας να το δεις από κοντά.
Ισλανδία, ας πούμε, να πάω. Άσε αυτή την Ισλανδία εδώ, την έχουμε τιμήσει. Θα πρέπει να μας στείλει το. Ειλικρινά σου μιλάω. Το, πώς λέγεται, το προξενείο της Ισλανδίας. Αν με βλέπει κάποιος από εκεί, πρέπει στην εκπομπή να στείλετε ένα. Πώς να το πω, ένα. Πες το. Όχι οδηγό. Ένα τιμητικό, ρε παιδί μου, η εκπομπή που διαφήμισε περισσότερο την Ισλανδία σε όλο τον κόσμο, ας πούμε. Αλήθεια σου λέω. Είναι ένας προορισμός ωραίος και μοναδικός. Δεν είναι μόνο ωραίος. Είναι ότι εμείς εδώ τον έχουμε κατατάξει στον πρώτο προορισμό που πρέπει να κάνει ένας άνθρωπος που βλέπει τον εκατομμυριούχο. Και βέβαια όλοι αυτοί που ταξιδεύουν λένε ότι αυτό το πράγμα που βιώνεις εκεί είναι μοναδικό. Ισχύει. Οπότε γι' αυτό. Ισλανδία, φανταστική. Έστω να μας στείλετε κάτι να φάμε από την Ισλανδία. Στείλτε κάτι. Δεν ακούει κανείς εκεί στο προξενείο. Παρακαλώ, για βρείτε το τηλέφωνο του Υπουργού της Ισλανδίας Τουρισμού και θέλω να του μιλήσω λίγο 2 λεπτά. Αν θα το βρω, παρακαλώ. Μιλάω άπτεστα Ισλανδικά. Αλήθεια. Δεν ξέρω αν με κοροϊδεύουν οι συνεργάτες μου, αλλά λένε τον παίρνουν και δεν το σηκώνει, λέει. Φοβηθήκατε τι θα του πω, Θα τον βρω όμως εγώ, θα δείτε. Παρακαλώ. Λοιπόν, σε ελληνιακή έλξη, εκπομπή μεθανίου, ηλιακή δραστηριότητα και φαινόμενο θερμοκηπίου. Για να είμαι ειλικρινής, είμαι μεταξύ του Γ και του Δ. Κλείνω πιο πολύ προς το Γ, ηλιακή δραστηριότητα. Παρόλα αυτά, επειδή παρόλα αυτά θέλει και ρίσκο. Και ρίσκο. Φαινόμενο θερμοκηπίου, ηλιακή δραστηριότητα. Σε ελληνιακή έλξη δεν είναι κάτι που έλκει. Εκπομπή μεθανίου δεν νομίζω και πάνω. Φαινόμενο του θερμοκηπίου. Μάλλον θα κλειδώσω το Γ. Τελική απάντηση. Τελική. Παρακαλώ, Γ. Και η σωστή απάντηση είναι. Μπράβο! Εκρήξεις στην επιφάνεια του ήλιου εκτοξεύουν δισεκατομμύρια τόνους σωματιδίων, τα οποία προκαλούν γεωμαγνητικές καταιγίδες με υπέροχα χρώματα όταν τύχει να χτυπήσουν τη γη. Τέλεια. Αυτό είναι. Ακούγεται και τέλειο. Ακούγεται και τέλειο. Ακούγεται και τέλειο. Λοιπόν, πολύ ωραία. Έχεις πει ότι η ψυχοθεραπεία σου είναι η ποδηλασία πόλης και βουνού. Ναι. Δηλαδή πόσα χιλιόμετρα μπορείς να κάνεις με το ποδήλατο? Αν είναι σε βουνό δεν είναι πάρα πολλά, γιατί καταπονεί το μονοπάτι, οι κλήσεις. Τώρα αν είναι με την κούρσα που βγαίνω στους δρόμους, να είναι 50, να είναι 70 χιλιόμετρα. 70 χιλιόμετρα. Έχεις πετύχει ποτέ στο βουνό να κάνει ποδήλατο ο Παπανδρέου ή ο Μητσοτάκης? Όχι, και δεν θα ήθελα. Δεν έχει τύχει. Όχι. Να συμπέσετε μέσα, γιατί τους βλέπουμε συχνά με τα ποδήλατα. Αλλά δεν έτυχε. Μάλιστα, δεν έχεις βρεθεί μέσα στα βουνά. Έχεις κανένα περιστατικό με ποδήλατο έτσι στο βουνό που να είναι εντυπωσιακό, να μου το πεις? Εντυπωσιακό, όχι. Πέρα από μια πτώση εντυπωσιακή που είχα κάποτε. Πτώση, Ναι. Και ήσουν μόνος σου? Όχι, ήμουν με μεγάλη παρέα ευτυχώς, οπότε υπήρχε και κόσμος να με μαζέψει. Μάλιστα. Εγώ γι' αυτό δεν κάνω ποδήλατο, για να μην πέσω. Είμαι σίγουρος. Και λέω θα είμαι μόνος μου και άντε μετά να με βρούνε τώρα εκεί, μέσα στα βουνά. Αλλά ένα ωραίο, το ποδήλατο είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Και δυστυχώς δεν έχουμε πόλεις για ποδήλατα, λίγες είναι οι πόλεις στην Ελλάδα. Και πολλές φορές που βγαίνω έξω στο δρόμο με την κούρσα, νιώθω λες και με έχουν βάλει στόχο σε κάποιο βιντεοπαιχνίδι να με πατήσουν να με ρίξουν κάτω. Μάλιστα. Τώρα που είπες κούρσα, από πού είσαι? Κούρσα. Κούρσα λέγαμε εμείς στο χωριό, λέμε κούρσα. Έχω ακούσει πολύ καιρό αυτή τη λέξη. Από πού είναι η καταγωγή σου? Η καταγωγή, η μητέρα μου είναι από Σμύρνη και Μυτιλήνη μετά που περάσανε. Ο πατέρας μου από την Φωκίδα. Μάλιστα, τα ακούσεις πολύ συχνά το κούρσα, μόνο εσύ το λες. Στους ποδηλατικούς χώρους ακούγεται πάρα πολύ. Α, λέγεται. Ναι. Λέμε μια... Ή δρόμου ή το κουρσάκι, η κούρσα. Α, ναι. Την κούρσα που λέμε το αυτοκίνητο, αυτό δεν εννοείς? Το ποδήλατο που βγαίνει στον δρόμο. Οπότε... Ναι. Και κούρσα εννοείς το αυτοκίνητο. Ναι. Εντάξει, το λένε οι οδηγοί ταξί να πάρω μια κούρσα. Ναι. Δηλαδή με αυτό ακόμα υπάρχει, ας πούμε, να πάρω μια κούρσα γρήγορα. Αλλά κούρσα λέγαμε το αυτοκίνητο στο χωριό. Και εντάξει, κάποιοι δεν το έχουν ακούσει και ποτέ αυτή τη λέξη. Ότι κούρσες λέγεται το αυτοκίνητο. Μου φαίνεται αυτονόητο, επειδή είμαι στους ποδηλατικούς. Κατάλαβα. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Έκτη ερώτηση, παρακαλώ. Πάμε για 1.000 ευρώ. Δεν πάμε. Με ποδήλατο ήρθες? Εννοείται. Εγώ θα φύγω με κούρσα. Αν θες να έρθεις. Μπορούμε να φορτώσουμε το ποδήλατο πάνω στην κούρσα και να πάμε παρέα. Εννοείται.
Εννοείται. Και όταν με το καλό ξαναρθείς, θα τα ξαναπούμε. Θα είμαστε στο επόμενο επεισόδιο με τον Γιώργο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από όλους μας. Καλό σας βράδυ.